Είναι πολύ μεγάλο λάθος να θεωρούμε ότι ο Καβαδίας αυτό που περιγράφει είναι η ζωή των ναυτικών. Θεωρώ ότι επέλεξε τη θάλασσα να είναι ένα πεδίο πάνω στο οποίο θα πει αυτά που θέλει να πει. Και τι είναι αυτά που θέλει να πει? Αυτά που θέλει να πει είναι τα εξής. Η πραγματικότητα που βίωνε τότε ο Καβαδίας, που βίωσα εγώ ή που βιώνετε εσείς σήμερα, είναι μια μίζερη πραγματικότητα. Μια πραγματικότητα που πετσοκόβει τα όνειρά μας. Μια πραγματικότητα που δεν αφήνει τη φαντασία μας να οργιάσει. Μια πραγματικότητα που μετά από αυτή την περίοδο του σχολείου σε πάει σε μια κοινωνία ανταγωνιστική, σε μια κοινωνία που ενώ στον καθέναν από εσάς κλείνει το μάτι, σε όλους μαζί, στο εμείς δηλαδή, μας καταπιέζει αφόρητα. Λέει λοιπόν ο Καβαδίας, ναι μου, αυτή είναι η κοινωνία, φύγε από αυτήν, ταξίδεψε. Αυτή η έννοια του ταξιδιού από τη μίζερη πραγματικότητα είναι αυτό που οι σπουδαίοι κριτικοί από το 1933 μέχρι το 1975 δεν έπιασαν ή απέφυγαν ή δεν θέλησαν να πιάσουν, που ο κάθε ένας από τη νέα γενιά, την κάθε φορά νέα γενιά, έπιασε ακριβώς ως βασικό στοιχείο της φιλοσοφίας του Καβαδία. Να φύγουμε από αυτή τη μίζερη πραγματικότητα. Σας πω ένα στίχο που θα το πει μετά ο Κώστας ο Θωμαίδης. Έχει ένα περίφημο στίχο που λέει «Χόρεψε πάνω στο φτερό του Καρχαρία». Χόρεψε πάνω στο φτερό του Καρχαρία. Φανταστείτε ένα νέο ή μια νέα επάνω στο Καρχαρία, ας πούμε ότι είναι και άσπρος Καρχαρίας, αυτός ο πιο σκληρός, το πιο σκληρό ζώο του πλανήτη, χόρεψε. Πώς είναι δυνατόν? Ο Καρχαρίας, δεν ξέρω αν ξέρετε, είναι το πιο παλιό ζώο που υπάρχει στον πλανήτη. Έχει ηλικία περίπου 400 εκατομμυρίων ετών από την εποχή των δεινοσαύρων. Άρα είναι το ανθεκτικότερο και στις άγριες μορφές του είναι το σκληρότερο. Είναι δυνατόν ποτέ κανένας, εάν το δούμε ρεαλιστικά ή ως εικόνα, να δαμάσει αυτό το ζώο και να χορέψει? Αυτό είναι αδύνατο. Λέει λοιπόν ο Νίκος Καβαδίας, έλα εδώ εσύ, κατάκτησε το αδύνατο. Μπορείς. Η ζωή μας, ξέρετε, δικαιώνεται. Εσείς έχετε όλο τον χρόνο μπροστά σας. Εγώ έχω πολύ λιγότερο. Αλλά χαμογελάω, δεν έχω πρόβλημα. Γιατί ακριβώς επειδή έχω πολύ λιγότερο, πρέπει να σας πω ότι ήμουν ευτυχής, γιατί του έβγαλα πολλές φορές τη γλώσσα. Δικαιώνεται λοιπόν η ζωή μας εάν κάθε φορά ξεπερνάμε τα καταγεγραμμένα μας όρια. Κατακτάμε το αδύνατο αν σπάσουμε το τσόφλι του αυγού. Κάποια στιγμή θα συνειδητοποιήσει ο καθένας και κάθε μία από εσάς ότι αυτά που έμαθε, αυτά που θέλει να κάνει, έχουν ένα κύκλο πέρα από το οποίο δεν μπορεί να πάει. Εάν αυτό το αποδεχτούμε ως τρόπο ζωής, στο τέλος θα καμπουριάσουμε. Όχι τώρα στην ηλικία που είστε, όταν περάσουν τα χρόνια, 10, 20, 25, θα γίνουμε πιο μικραστοί, θα γίνουμε πιο μίζεροι, θα γίνουμε υποχείρια της εικόνας, της τηλεοπτικής εικόνας που μας καταπιέζει. Αν όμως αυτά τα όρια, τα οποία τα συνειδητοποιεί ο καθένας λίγο πολύ σε μια κάποια ηλικία, μπορούμε να τα σπρώξουμε, να τα μεγαλώσουμε, να τα σπάσουμε, να τα ξεπεράσουμε, όπως ένας αθλητής κάνει ένα παγκόσμιο ρεκόρ, ξέρει ότι έχει πετύχει, ας πούμε, στο άλμα εις ύψος 2,42. Να το πάει 2,43, που είναι αδύνατο, που είναι πέρα από τις δυνάμεις του, κι όμως θα καταφέρνει. Θα καταφέρνει με κάποιες προϋποθέσεις βέβαια. Αυτές οι προϋποθέσεις είναι η γνώση, αλλά όχι μόνο αυτή, είναι η γνώση, η επιμονή, είναι και το να αφήσει κανείς τη φαντασία του και να ύπταται όχι μόνο στα όνειρά του, αλλά να κάνει τη ζωή του όνειρο. Αυτό ακριβώς είναι η ποίηση του Καβαδία.
χόρεψε πάνω στο φτερό του Καρχαρία. Και αυτός είναι ο βασικότερος λόγος. Ο άλλος λόγος είναι η μουσική, αλλά δεν θέλω να ευλογήσω τα γένια μου. Μάλλον να σας πω τούτο ότι από το 1979 που βγήκε η πρώτη δουλειά μέχρι τώρα που παίζεται Καβαδίας, ο Σταυρός του Νότου και Γραμμές των Οριζόντων, συνεχώς μεταβάλλεται και η ροή της μουσικής. Είναι κάτι το οποίο μάλλον είναι λίγο μεταφυσικό, λίγο περίεργο πώς αυτό συμβαίνει. Τα ίδια τραγούδια, όχι απλά να ενορχιστρώνονται αλλιώς, αλλά να παρουσιάζονται διαφορετικά αρμονικά, διαφορετικά αυτοσχεδιαστικά, διαφορετικά μελωδικά, σαν να υπάρχει μια μουσική εν εξελίξη, και αυτός είναι ο λόγος που δεν αγαπάνε μόνο αυτή τη δουλειά οι 60'άδες ή οι 40'άδες ως μνήμη, το αγαπάνε και οι 20'άδες, οι καινούργοι που μπαίνουν σε αυτή τη δουλειά ως παρόν. Αλλά να φύγουμε από τη μουσική, το βασικό είναι ο ποιητής, το βασικό είναι ο λόγος. Εγώ όταν μελοποιώ με έναν τέτοιο τρόπο που να υποκλίνομαι στο ποίημα το οποίο απαιτεί. Το ποίημα απαιτεί, το κείμενο απαιτεί, και εγώ όχι απλώς υπάλληλος, αλλά εγώ προσπαθώ να βρω εκείνα τα σημεία, όπως έκανα και στο Καβαδία, που πραγματικά να αποκαλύπτουν αυτά τα κρυμμένα. Θα μου πείτε, κρυμμένο είναι το χόρεψε πάνω στο φτερό του Καρχαρία. Δεν ήταν κρυμμένο, το είχε αποκρυβεί όμως. Νομίζω, αν κάτι προσέφερα σε αυτή την ιστορία, είναι ακριβώς η αποκάλυψη αυτών των στοιχείων που ήταν η αιτία που τόσες πολλές χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες της κάθε φορά νέας γενιάς μπαίνουν σε αυτή την ιστορία. Νομίζω ότι δεν θέλω να επεκταθώ παραπέρα. Αυτό είναι η βασική παρατήρηση. Τώρα οφείλω να σας πω ότι σοβαροί άνθρωποι της φιλολογίας και κριτικοί έχουν ακριβώς αποδεχτεί, δεν θα μπορούσαν να κάνουν κι αλλιώς, δεν θα μπορούσαν να εξηγήσουν αυτή την καλαδιομάνια, γιατί εκτός από τους δίσκους μου πρέπει να σας πω ότι τα βιβλία του, υπάρχει βιβλίο του που έκανε 45 εκδόσεις. Ο Κώστας ο Μορσελάς ξέρει τι σημαίνει αυτό. Και συνεπώς μπορούμε να πούμε ότι ο Νίκος Καβαδίας είναι πια μιας πανελλαδικής εμβέλειας και πάντως ο αγαπημένος των νέων. Πραγματικά αυτό που συναντάω με τους νέους ανθρώπους κάθε φορά μέχρι σήμερα που μιλάμε είναι μοναδικό και είναι για μένα ιδιαίτερο συγκινητικό. Λοιπόν, σταματώ εδώ αυτά τα λίγα πράγματα που ήθελα να σας πω και θα αισθανόμουν πολύ ωραία εάν παίρνατε το λόγο, με ρωτούσατε ή κάνατε κάποιες τοποθετήσεις, εάν έχετε την ανάγκη αυτή.